Καλησπέρα σας αγαπητοί τηλεθεατές. Βρισκόμαστε στο κέντρο φυσικοθεραπείας του κυρίου Χρήστου Γεωργιάδη. Εδώ θα ασχοληθούμε με προβλήματα σπονδυλικής στήλης. Θα ασχοληθεί ο ίδιος βέβαια, όχι εγώ. Εγώ απλώς είμαι εδώ για να σας ενημερώσω. Με προβλήματα αρθρώσεων, ρευματοπαθειών, αθλητικών κακώσεων και όλα αυτά τα δύσκολα που αντιμετωπίζουμε δυστυχώς πολλές φορές στη ζωή μας. Ας δούμε τον κύριο Γεωργιάδη σε λίγο. Έχουμε ραντεβού μαζί του. Φυσικά θα μιλήσουμε και για το μηχάνημα αποσυμπίεσης σπονδυλικής στήλης, ένα καινούριο μηχάνημα, το οποίο υπάρχει μόνο εδώ στο φυσικοθεραπευτήριο του κυρίου Γεωργιάδη. Γεια σας! Μαρονή του Στέλλα, από τηλεόραση Μακεδονίας Θράκης. Είστε η Αθηνά, η γραμματέας του κυρίου Γεωργιάδη. Έχουμε ραντεβού μαζί του, μπορούμε να το δούμε? Ναι, ελάτε λίγο. Σας ευχαριστώ. Κύριε Γεωργιάδη, μία ενημέρωση από την τηλεόραση. Κυρία Μαρονή. Γεια σας κύριε Γεωργιάδη, χαίρομαι που σας βρίσκω στο χώρο σας. Έχουμε να πούμε βέβαια πάρα πολλά, έχουμε να ξαναγηθούμε στο χώρο, θα ήθελα δηλαδή να ξαναγηθούμε στο χώρο και πιστεύω ότι θα μας δώσετε τη χαρά αυτή. Ξέρετε ότι πολλοί κόσμος υποφέρει από προβλήματα σπονδυλικής στήλης και όχι μόνο. Βλέποντας κιόλας και η σπονδυλική στήλη εδώ, ενημερώνετε τους ανθρώπους που έρχονται για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν? Ναι, βεβαίως. Η σπονδυλική στήλη είναι ο άμεσα βοηθός μου, θα έλεγα. Χαρακτηριστικά ότι όταν θα έρθει ένα περιστατικό, όταν θα το αξιολογήσουμε, από εκεί και πέρα θεωρώ να του δείξω σε ποια περιοχή είναι το πρόβλημά του, ποιος ιστός είναι τραυματισμένος, για να γνωρίζει και ο ίδιος τι ακριβώς πρέπει να γνωρίζει, τι θα βοηθήσουμε εδώ και ποιος είναι ο σκοπός της θεραπείας. Τα προβλήματα, τα περιστατικά που έχετε να αντιμετωπίσετε αφορούν συνήθως τι? Η γκάμα είναι μεγάλη. Δουλεύουμε βασικά εδώ μέσα πάρα πολύ την σπονδυλική στήλη, γιατί το έχω φτιάξει έτσι, έχω οργανώσει τη δουλειά μου να μπορώ να αντιμετωπίζω προβλήματα σπονδυλικής στήλης, αλλά εκτός από τη σπονδυλική στήλη, ό,τι έχει σχέση με αρθρώσεις, ό,τι έχει σχέση με αθλητικές κακώσεις, ό,τι έχει σχέση με προβλήματα ρευματικών παθήσεων, προβλήματα αναπνευστικής φυσικοθεραπείας, προβλήματα νευρολογικά από παθήσεις του κεντρικού νευρικού συστήματος. Η γκάμα είναι μεγάλη. Θέλω να ξαναγηθούμε στο χώρο και από όσα μου έχετε πει, καταλαβαίνω ότι ο χώρος αυτός είναι ένας μεγάλος χώρος που έχει εξοπλιστεί κατάλληλα. Πιστεύω ναι, ότι έχει εξοπλιστεί κατάλληλα, με μεγάλο μεράκι. Ξέρετε, είναι η δουλειά μου μετά 30 χρόνια. Ήθελα κάτι να κάνω. Έλεγα πάντοτε ότι όταν θα φύγω από τον χώρο, ήθελα να αφήσω κάτι που να με θυμούνται οι καβαλιώτες. Έχετε μηχανήματα σύγχρονα, καινούρια και νέες θεραπευτικές μεθόδους εδώ στο χώρο? Έχουμε και νέες θεραπευτικές μεθόδους, οι οποίες και εδώ φαίνεται και όλος και από... Έχετε πολλά πτυχία εδώ, ναι, τα βλέπουμε. Βασικά έχω πάρει πτυχίο... Για να φανούν καλύτερα και να... Ναι, είναι μακέρζι. Αυτά από εδώ δεξιά είναι από μία μέθοδο αξιολόγησης προβλημάτων σπονδυλικής στήλης και διάγνωσης και θεραπείας σπονδυλικής στήλης. Εδώ είναι του Kaltenbrock Concept, τα οποία είναι πτυχίο αναγνωρισμένα ότι έχουν την ειδικότητα του χειροθεραπευτή, που μπορούμε με αξιολόγηση, με κλινική και φυσική εξέταση να μπορούμε με ακρίβεια να ξέρουμε ποιος ιστός της σπονδυλικής στήλης είναι τραυματισμένος. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να γνωρίζουμε όταν κάνουμε μία θεραπεία να έχουμε ακριβή διάγνωση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό από την άποψη ότι όταν η διάγνωση είναι σωστή και το αποτέλεσμα πιστεύω είναι καλό. Έχω ασχοληθεί 5 χρόνια και μάλιστα το πήρα σε μεγάλη ηλικία,
αλλά αυτό με χαροποιεί και με δίνει διάθεση να συνεχίσω. Ναι. Μάλιστα. Τα περιστατικά που έρχονται εδώ στο χώρο μπορεί να είναι και πολυσύνθετα περιστατικά, δηλαδή να μην έχουν μόνο ένα πρόβλημα να αντιμετωπίσουν. Και συνήθως αυτά τα προβλήματα έχουν να κάνουν με την σπονδυλική στήλη, ιδιαίτερα με τη μέση. Αφιέρνα, θώρακα, μέση, προβλήματα, συνήθως παραμελημένες καταστάσεις. Ξέρετε τι γίνεται, όταν έχουμε ένα πρόβλημα της μέσης, επειδή υπολειτουργεί η περιοχή, τα προβλήματα αρχίζουν και διοχετεύονται και σε άλλες περιοχές, όπως είναι προβλήματα στα γόνατα, προβλήματα στη θωρακική μοίρα όταν πρόκειται για τη μέση. Ξέρετε, εμάς η δουλειά μας είναι, λέω, σφαιρική, δηλαδή δεν πρέπει να βλέπεις το πρόβλημα μόνο εκεί που πονάει. Για να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα πρέπει να κάνεις μια καλή αξιολόγηση από τον αυχένα μέχρι κάτω και τις ποδοκνημικές αρθρώσεις. Υπάρχουν τα κατάλληλα μηχανήματα για να γίνουν όλα αυτά? Ναι, υπάρχουν. Πάμε να τα δούμε. Προτού μου πείτε εσείς πολλά, θα ήθελα να ξαναγηθούμε στο χώρο και να δούμε τα μηχανήματα που έχετε εσείς εδώ στο χώρο και αντιμετωπίζετε πολύ σοβαρά περιστατικά, και περιστατικά που έχουν πόνο. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Όταν έρχεται κάποιος στο φυσικοθεραπευτή, θα πρέπει να έχει ταλαιπωρηθεί και θα πρέπει να το δει και να το αντιμετωπίσει σοβαρά το πρόβλημα. Και συνήθως θα έλεγα ότι έρχεται και αργά σε μας. Κάνει ένα κύκλο, έρχεται πολλές φορές αργά. Ο Έλληνας είναι και λίγο αμελής, δηλαδή η πρόληψη τη βάζουμε σε τελευταία μοίρα, με αποτέλεσμα ένα περιστατικό το οποίο έχει ταλαιπωρηθεί θέλει περισσότερη δουλειά από εμάς, περισσότερη φροντίδα. Και να πω και κάτι άλλο, πολύ σημαντικό, ένας πόνος ο οποίος παραμένει, αυτό το έχω διαπιστώσει, δημιουργεί και προβλήματα ψυχολογικά. Ξέρετε, κατάθλιψη, πολλές φορές κρίσεις πανικού, κίνδυνος υπάρχει ο κίνδυνος ότι δεν θα γίνω καλά, φοβίες. Ξέρετε, πρέπει να βλέπουμε λίγο σφαιρικά τα προβλήματα και να μην λέμε εύκολα αυτά θα τα πάρουμε μαζί μας. Να μην λέμε εμείς που ασχολούμαστε με την υγεία, αυτά θα τα πάρουμε μαζί μας. Πάμε λοιπόν να δούμε το χώρο και έτσι να πάρουμε και μηνύματα αισιόδοξα. Βεβαίως, πολύ ευχαριστώ. Στο χώρο μας υπάρχει μία κυρία που είναι ένα ενδιαφέρον περιστατικό για πρόβλημα σπονδυλικής στήλης για τη μέση. Γίνεται κλινική εξέταση εδώ? Εδώ βέβαιως είναι ένας χώρος που κάνουμε μία κλινική αξιολόγηση και μία φυσική εξέταση. Απλώς ενημερωτικά θα αναφέρω τη κυρία. Εδώ και 14 χρόνια έχει πρόβλημα με την σπονδυλική στήλη, με τη μέση της. Έχει διαπιστωμένα κάποια προβλήματα αρκετά σοβαρά θα έλεγα, δηλαδή υπάρχει μια σπονδυλολύση πρώτου βαθμού στον όμικρον 4, όμικρον 5. Στον ίδιο σπόνδυλο έχει μια πρόπτωση του μεσπονδυλίου δίσκου στον όμικρον 4, όμικρον 5. Ο δίσκος εκεί είναι εκφυλισμένος και έχει και εκφυλιστικές αλλοιώσεις στο επίπεδο εκείνο στις ζυγοαποφασιακές αρθρώσεις, εμείς που λέμε φασέτ. Λοιπόν. Πολύ δύσκολο περιστατικό, έτσι όπως με το περιγράφατε. Βέβαια να δούμε και το συνεργάτη σας, κύριε Γεωργιάδη. Λοιπόν, θα ήθελα να πω για τα παιδιά που έχω εδώ, που είναι χαρά μου που τα έχω εδώ μέσα και τιμή μου. Είναι να πάμε από τον κύριο πρώτα. Είναι ο Ελευθεριάδης ο Γιάννης. Καλησπέρα κύριε Ελευθεριάδη. Ένα παιδί το οποίο έχει κάνει σπουδές στη Γερμανία και πάρα πολύ καλός χαρακτήρας. Είναι η Βενέτη Μαρία, με την οποία συνεργαζόμαστε εδώ και 4 χρόνια, Μαρία. 3 χρόνια. Ένα παιδί έξυπνο, με πολύ καλές σπουδές και πολύ καλή επαφή με τον κόσμο. Και είναι η Μπόλε η Αριάννα, η οποία είναι Ολλανδέζα, αλλά είναι Ελληνίδα και μιλάει καλύτερα και από εμάς τα ελληνικά. Με την Αριάννα συνεργαζόμαστε εδώ και 2 χρόνια. Έχουν 3, ναι. Έχει κάνει τις ίδιες σπουδές που κάναμε μαζί και έτσι ήρθε η επαφή και συνεργαστήκαμε όσον αφορά τη μέθοδο της χειροθεραπευτικής.
αυτό το κάρτε. Και θα δούμε και τους υπόλοιπους συνεργάτες, γιατί έχω δει κι άλλοι στο χώρο, θα με στήσετε μετά. Ας όμως δώσουμε, να δώσουμε λίγο αυτό που μας προσοχή ενδιαφέρει, βεβαίως. Θα ήθελα να πω δύο πράγματα, τι φιλοσοφία έχουμε εμείς όσον αφορά την κλινική εξέταση. Λοιπόν, κυρία Ζωή, λοιπόν, θα κάνουμε κάποιες κινήσεις για